Δεν βοηθούσε και εμάς ο αέρας. Ναι, δεν βοηθούσε, αλλά πιστεύω έχουμε αρκετούλη υλικό δηλαδή για το σκοπό. Δεν θα σου φέρω το ηχείο να έχεις μουσική. Είμαστε ok, γράφουμε. Είμαστε έτοιμοι, Κατερίνα. Ωραία. Τέλεια, το έχουμε. Το τραγούδι μας άρεσε πάρα πολύ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Με τραπεζάκια με μπλε καρεκλίτσες που χορεύουν αγκαλιασμένοι όλοι γύρω-γύρω. Και σας έβλεπα εσάς, λέω δεν τα έχουν πάρει χαμπάρι, μόνο το... Όχι. Η παραλία τότε είχε επεκταθεί παρακάτω. Οπότε η παλιά Χαλκίδα ήταν αυτό εδώ και αυτό το κανάλι που ήταν για να προστατεύει από τους πειρατές. Τώρα έχει γίνει δρόμος, έχει γίνει ο μεγάλος ο κεντρικός δρόμος της πόλης. Και εμείς τώρα είμαστε σε αυτό το λόφο. Ναι. Είναι πολύ όμορφο, Ναι. Και ο χώρος. 3, 2, 1, πάμε. Άρα σας κυρία. Δεν μπορείς να το κολλήσουμε τ' άλλο. Πάμε σε μία. 2,